Θα σας παρουσιάσουμε μερικά πειράματα φυσικής που μοιάζουν μαγικά. Αυτά που βλέπουμε στην τηλεόραση ή στα θέατρα από μάγους στηρίζονται και εξηγούνται με τους νόμους της φυσικής. Είναι και μερικά που χρειάζεται να εξηγηθούν με τους νόμους της χημείας ή με μαθηματικά ή με γεωμετρία ή με άλλες επιστήμες. Κυρίως όμως στηρίζονται στην φυσική, η ερμηνεία των φαινομένων αυτών. Εδώ, στα πειραματικά αυτά μοντέλα, η φυσική λειτουργεί κρυφά, ώστε ο τηλεθεατής να μην βλέπει το πώς γίνεται, να βλέπει μόνο το αποτέλεσμα, και το αποτέλεσμα είναι μαγικό, σε εισαγωγικά. Δηλαδή, τον κάνει να απορεί, γιατί η εξήγηση είναι κρυμμένη μέσα στο πειραματικά αυτό μοντέλο. Εδώ έχουμε μία βάση, πάνω στην οποία στηρίζεται αυτός ο πλαστικός σωλήνας. Το βλέπετε. Είναι μία βάση. Και εδώ έχουμε ένα δακτύλιο. Αφήνουμε το δακτύλιο να πέσει. Όπως βλέπετε, ο δακτύλιος πέφτει. Το ξανακάνω πάλι. Ο δακτύλιος πέφτει. Αφαιρούμε το δακτύλιο. Και τώρα θα καταργήσουμε τη βαρύτητα. Όπως βλέπετε, ο δακτύλιος αιωρείται. Το κάνουμε πάλι. Περνάμε το δακτύλιο του σωλήνα και το αφήνουμε. Τώρα θα αφήσουμε τη βαρύτητα να λειτουργήσει. Εδώ έχουμε δύο χαρτόνια. Από το πίσω μέρος είναι λευκά και από το μπρος μέρος έχουμε χαράξει αυτές τις γραμμές. Οι γραμμές, όπως θα τις μετρήσουμε τώρα, είναι 10. Θα τις μετρήσουμε μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ξανά 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Και τώρα με μια μαγική κίνηση που θα κάνουμε, οι γραμμές θα γίνουν 9. Για κοιτάξτε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ξανά 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Οι γραμμές έγιναν 9. Και τώρα θα τις ξανακάνουμε πάλι 10. Να τις μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Οι γραμμές λοιπόν έγιναν ξανά 10. Εδώ έχουμε έναν πολύ δυνατό ανεμιστήρα που παράγει ένα ρεύμα αέρα σε αυτή την κατεύθυνση. Μέσα σε αυτό το ρεύμα θα βάλουμε αυτές τις τρεις μπάλες διαδοχικά. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με τη μικρή μπάλα και θα δούμε το αποτέλεσμα.
Αυτός είναι ένας ανεμιστήριος που παράγει ρεύμα αέρα, όπως το πιστολάκι των μαλλιών. Μέσα σε αυτό το ρεύμα του αέρα θα προσπαθήσουμε να ισορροπήσουμε αυτές τις τρεις μπάλες, τη μικρή, τη μεσαία και το μπαλόνι. Για να δούμε το φαινόμενο.